σήκωσε ο Ιησούς τα μάτια του στον ουρανό και είπε: Πατέρα, έφτασε η ώρα, φανέρωσε τη δόξα του Υιού σου, ώστε και ο Υιός σου να φανερώσει τη δική σου δόξα. Εσύ του έδωκες εξουσία πάνω σε όλους τους ανθρώπους. Έτσι και αυτός θα δώσει την αιώνια ζωή σε όλους αυτούς που του εμπιστεύτηκες. Και να ποια είναι η αιώνια ζωή, να αναγνωρίζουν οι άνθρωποι εσένα στον μόνο αληθινό Θεό, καθώς και εκείνον που έστειλες τον Ιησού Χριστό. Εγώ φανέρωσα τη δόξα σου πάνω στη γη, αφού ολοκλήρωσα το έργο που μου ανέθεσες να κάνω. Τώρα λοιπόν, εσύ Πατέρα, δόξασέ με κοντά σε σένα, με τη δόξα που είχα κοντά σου προτού να γίνει ο κόσμος. Εγώ σε έκανα γνωστό στους ανθρώπους, που τους πήρες μέσα από τον κόσμο και που μου τους εμπιστεύτηκες. Ανήκαν σε σένα και εσύ τους έδωσες σε μένα και έχουν γευτεί τον λόγο σου. Αυτοί τώρα ξέρουν πως όλα όσα μου έδωσες προέρχονται από σένα, γιατί τις διδαχές που μου έδωσες, εγώ τις έδωσα σε αυτούς. Αυτοί τις δέχτηκαν και αναγνώρισαν πως πραγματικά από σένα προέρχομαι και πίστεψαν πως εσύ με έστειλες στον κόσμο. Εγώ για αυτούς σε παρακαλώ. Δεν παρακαλώ για τον κόσμο, αλλά για αυτούς που μου έδωσες, γιατί ανήκουν σε σένα. Και όλα όσα είναι δικά μου είναι και δικά σου. Και τα δικά σου είναι και δικά μου. Και δι' αυτόν θα φανερωθεί η δόξα μου. Τώρα δεν είμαι πια μέσα στον κόσμο, ενώ αυτοί μένουν μέσα στον κόσμο. Και εγώ έρχομαι σε σένα, Άγιε Πατέρα, διατήρησέ τους την πίστη με τη δύναμη του ονόματός σου που μου χάρισες, για να μείνουν ενωμένοι όπως εμείς. Όταν ήμουν μαζί τους στον κόσμο, εγώ τους διατηρούσα στην πίστη με τη δύναμη του ονόματός σου. Αυτούς που μου έδωσες τους φύλαξα, και κανένας από αυτούς δεν χάθηκε, παρά μόνον ο άνθρωπος της απώλειας, για να εκπληρωθούν τα λόγια της Γραφής. Τώρα όμως, εγώ έρχομαι σε σένα και τα λέω αυτά όσο είμαι ακόμα στον κόσμο, ώστε να έχουν τη δική μου τη χαρά μέσα τους σε όλη την πληρότητά της. Τίμιε Πάτερ, αγαπητοί Χριστό αδελφοί, από την σημερινή αρχιερατική προσευχή του Κυρίου μας Ιησού Χριστού στεκόμαστε σε δύο σημεία. Λέγει ο Κυριός μας, αυτή είναι η αιώνια ζωή, να γνωρίσουν εσένα τον μόνον αληθινό Θεό, οι άνθρωποι εννοείται, και αυτόν που εσύ έστειλες τον Ιησού Χριστό. Αυτή είναι η σύνοψη της ορθής πίστεως για το πρόσωπο του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, το οποίο είναι το κλειδί της σωτηρίας μας. Δηλαδή, ότι μοναδική και απαραίτητη προϋπόθεση είναι η πίστη μας στον σαρκωμένο Υιό και Λόγο του Θεού, το Κύριό μας Ιησού Χριστό. Δεν μπορούμε δι' άλλου τρόπου και δι' άλλης οδού να γνωρίσουμε τον Πατέρα. Και αυτήν ακριβώς την πίστη έρχεται να την οφεύσει η αίρεση. Η σημερινή Κυριακή είναι η Κυριακή των Αγίων Πατέρων της πρώτης εννικαία Οικουμενικής Συνόδου, η οποία συνεκλήθη το 325 μετά Χριστόν στην οίκια της Βυθινίας επί Μεγάλου Κωνσταντίνου. Και το δεύτερο σημείο στο οποίο στεκόμαστε από το σημερινό Ευαγγέλιο είναι εκεί όπου ο Κύριος μας λέει, παρακαλεί τον Πατέρα του και λέει «Πάτερ Άγιε, τήρησον αυτούς εν το όνομα σου». Δηλαδή, παρακαλεί για τους μαθητές και λέει, παρακαλεί και την ενότητά τους, για να είναι, λέει, ένα, καθώς εμείς. Και αυτό είναι σημείο κλειδί, γιατί δείχνει ακριβώς ότι απαραίτητη προϋπόθεση για τη σωτηρία μας είναι η μεταξύ μας ενότητα στην ομολογία της ορθής πίστης, κατά το πρότυπο της Αγίας Τριάδος. Αυτά τα δύο λοιπόν στοιχεία έρχεται να αμφισβητήσει η αίρεση. Το στοιχείο της πίστεως και το στοιχείο της ενότητας. Προφητικά αναφέρει για τους αιρετικούς, στο σημερινό αποστολικό ανάγνωσμα, ο Απόστολος Παύλος από την Μίλητο της Μικράς Ασίας, λέγοντας στους εκεί χριστιανούς, προσέχετε τους εαυτούς σας και όλο το πίμνιο, για το οποίο το Άγιο Πνεύμα σας έχει θέσει ως επισκόπους,
για να επιμένετε την Εκκλησία του Θεού. Εγώ, λέει, γνωρίζω ότι θα έρθουν μετά από μένα λύκοι βαρύς. Έτσι χαρακτηρίζει ο Απόστολος Παύλος τους αιρετικούς. Και ακούσαμε και στα σημερινά τροπάρια να τους στολίζουν εντός εισαγωγικών με διάφορους τέτοιους βαρύς χαρακτηρισμούς. Τους ονομάζουν ανίατα ασθενήσαντας, ανιάτος νοσήσαντας, τους ονομάζουν πεσόντας ως προς θάνατον, δηλαδή ότι είναι άρρωστοι βαριά και ετοιμοθάνατοι. Γιατί άραγε εκφράζονται με τόσο σκληρά λόγια οι Άγιοι της πίστεώς μας για τους αιρετικούς? Τι είναι λοιπόν η αίρεση και γιατί πρέπει να αποφεύγεται? Λέγει ο Απόστολος Παύλος ότι μέσα από εσάς θα αναδειχθούν αυτοί οι οποίοι θα λαλούν διεστραμμένα. Είναι η αίρεση, η διαστροφή, η αλλίωση της πίστεως. Δεν είναι άλλη πίστη, δεν είναι άλλη θρησκεία, είναι η διαστροφή της πίστεως. Και ποιο είναι το αποτέλεσμά της? Γιατί δηλαδή πρέπει να αποφεύγεται? Το αποτέλεσμά της είναι ότι, με πάρα πολύ απλά λόγια, ότι δεν υπάρχει σωτηρία. Δηλαδή δεν μπορεί ο άνθρωπος να σωθεί. Δεν μπορεί ο άνθρωπος να σωθεί εάν δεν πιστεύει ότι ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, είναι ο Υιός και Λόγος του Θεού. Ας θυμηθούμε τι έλεγαν οι Φαρισαίοι στον τυφλό που έγινε καλά την προηγούμενη Κυριακή. Λέει, δόξασε τον Θεό, αλλά όχι τον Χριστό, όχι αυτόν που σε έκανε καλά. Δεν πέρασαν 250 χρόνια και η προφητεία του Αποστόλου Παύλου βγήκε αληθινή. Ο πρώτος μεγάλος αιρετικός όλων των αιώνων, ο Άριος, παιδί της Εκκλησίας των Αλεξανδραίων, είχε όλα τα καλά, ήταν μορφωμένος, ήταν ταλαντούχος, ήταν έξυπνος, αλλά είχε και ένα κακό. Το χειρότερο κακό που μπορεί να έχει ο άνθρωπος. Ήταν εγωιστής. Είχε τον εωσφορικό εγωισμό, δηλαδή ήθελε να ξεχωρίζει, ήθελε να βάλει τον εαυτό του πάνω και από την Εκκλησία. Και τι είπε λοιπόν ο αθεόφοβος, αλλά κυριολεκτικά αθεόφοβος? Είπε ότι ο Χριστός, λέει, είναι καλύτερος από εμάς, αλλά δεν είναι και Θεός. Είναι, λέει, το πρώτο κτίσμα, το πρώτο δημιούργημα του Θεού. Είναι ποτέ, ότε ουκίν. Δηλαδή υπήρχε κάποια εποχή, κάποιος χρόνος που δεν υπήρχε κι αυτός, αλλά δημιουργήθηκε. Αυτό, όπως είπαμε, είναι αιτία του να μην σώζονται οι άνθρωποι. Αν πιστέψουμε στις κακοδοξίες του Αρείου, πάρα πολύ απλά το αποτέλεσμα είναι ότι δεν μπορούμε να σωθούμε. Και πώς απάντησε η Εκκλησία? Η Εκκλησία δεν απάντησε δι' ενός στόματος, δι' ενός ανθρώπου, αλλά απάντησε με τον τρόπο που είχε ήδη χαραχθεί με την Σύνοδο. Η πρώτη Εκκλησία των Αποστόλων, όταν αντιμετώπισε το πρώτο πρόβλημά της, για το αν και σε ποιους θα κηρύξει το Ευαγγέλιο, έκαναν οι Απόστολοι την λεγόμενη Αποστολική Σύνοδο στα Ιεροσόλυμα το 49 μετά Χριστόν. Τώρα λοιπόν το πρόβλημα ήταν τόσο μεγάλο που ο Μέγας Κωνσταντίνος συνεκάλεσε από όλη την τότε γνωστή οικουμένη όλους τους γνωστούς ιεράρχες που θα μπορούσαν να προσέλθουν σε αυτήν και προσήλθαν 318 θεοφόροι Άγιοι Πατέρες, μεταξύ των οποίων πολύ γνωστοί μεγάλοι Άγιοι όπως ο Άγιος Σπυρίδωνας, ο οποίος έκανε και το θαύμα παίρνοντας στα χέρια του ένα κεραμίδι με τη φώτιση του Θεού, είπε, ρε παιδιά, όπως δεν μπορούμε να διαλύσουμε, να αφαιρέσουμε από το κεραμίδι ένα στοιχείο και να παραμείνει αυτό το κεραμίδι, αλλά θα διαλυθεί. Και τότε ο του θαύματος πήδησε φωτιά, έμεινε στα χέρια του χώμα και έπεσε κάτω το νερό, διαλύθηκε δηλαδή το κεραμίδι. Έτσι λοιπόν, λέει, δεν μπορούμε και στην Αγία Τριάδα να κάνουμε παρεμβάσεις. Δεν μπορούμε δηλαδή να πούμε ότι ο Χριστός μας δεν είναι Θεός, αλλά ότι παραμένει Θεός ο Πατέρας. Καταρχάς, πώς είναι Πατέρας χωρίς να έχει Υιό? Άλλοι μεγάλοι Άγιοι ήταν ο Άγιος Νικόλαος, ο οποίος, όπως λέει η παράδοση, μάλιστα, ενώ είναι κανόνας πραότητος, όπως το λέει η Εκκλησία μας, έφτασε στο σημείο από την ιερή αγανάκτηση να ρίξει να ραπίσει, δηλαδή να δώσει ένα ράπισμα, ένα σκαμπίλι στον Άριο για τις κακοδοξίες του, ο Άγιος Αχίλιος, ο Μέγας Αθανάσιος, ο οποίος ήταν τότε νεαρός διάκονος. Εκεί λοιπόν, όπως λένε τα τροπάρια της σημερινής ημέρας, οι σεπτοί πατέρες με την φώτιση του Αγίου Πνεύματος
όρισαν αυτόν τον θεοχάρακτο όρο του ομοουσίου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο Χριστός μας είναι από την ίδια ουσία με τον Πατέρα Του. Είναι δηλαδή και αυτός Θεός. Η διαφορά ανάμεσα στον ορθόδοξο όρο του ομοουσίου από τον αιρετικό όρο του ομοιουσίου είναι κυριολεκτικά μόνο ένα ιώτα, ένα γιώτα. Αυτό όμως το γιώτα, το οποίο επισημαίνεται στο Ιερό Ευαγγέλιο όταν λέγουν εκεί τα κείμενα ότι δεν θα αλλάξετε ούτε ένα γιώτα, αυτό είναι το καθοριστικό. Ο ορθόδοξος όρος σημαίνει ότι ο Χριστός μας είναι ομοούσιος, είναι από την ίδια μία θεία ουσία. Ο αιρετικός τι λέει? Ότι είναι από ομοιούσιον, που πάει να πει από παρόμοια ουσία. Παρόμοια είναι δύο πράγματα τα οποία μπορεί να μοιάσουν πάρα πολύ, αλλά δεν είναι ίδια. Το μήνυμα της σημερινής ημέρας, λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας, τους χριστιανούς του 21ου αιώνα, στον οποίο αιώνα μας βλέπουμε να θριαμβεύουν, να κάνουν θράψη κυριολεκτικά ιερέσεις, και το μήνυμα το οποίο απευθύνει ο Απόστολος Παύλος είναι το μήνυμα της ευθύνης σε όλους μας, και στους ποιμένες, αλλά και στους ποιμενόμενους, εμάς τους χριστιανούς. Σε όλους αναλογεί ευθύνη, κατά το μέτρο της δυνάμεως και της θέσεως του καθενός. Σε άλλους αυτή η ευθύνη μπορεί να είναι μερίδα του λέοντος, μεγάλη μερίδα. Σε άλλους μπορεί να είναι ένα ψυχουλάκι. Αλλά όλοι μας όμως έχουμε ευθύνη να διαφυλάξουμε ως κόρην οφθαλμού την πίστη μας. Τελειώνουμε με την ευχή που εκφράζει ένα τροπάριο της σημερινής ημέρας, το οποίο λέγει τα εξής: «Ελεήμων και φιλάνθρωπε Κύριε, με τις πρεσβείες, τα παρακάλια των Αγίων Πατέρων που σήμερα γιορτάζουμε, σε παρακαλούμε να μας γλιτώσεις από κάθε θανάσιμη και θανατηφόρα για την ψυχή μας βλάβη των αιρέσεων. Αμήν».